Διώγω. Κίνηση του Μήτρογλου. Ζαηρή. Ωραίο σούτ 1-1. Εκπληκτικό γκολ του Ζαηρή στο 67. Ολυμπιακός σοφαρίζει. Ασύλληπτο βολέα από τον Ζαουά Ζαηρή. 1-1. Μόνο έτσι θα έβγαιναν τα 4 γράμματα στο επιθετικό σταδέλεξο του Ολυμπιακού. Ό,τι επιχείρησε νωρίτερα και ο Μήτρογλου. Καταπληκτικό γκολ. Εδώ ο Στράουμπερ δεν έχει άλλη επιλογή από το να μαζέψει την μπάλα από τα δίχτυα του. Η ιδανική εκτέλεση σε κοντρόλ γύρισμα για το δεξί βολέ του Ζαηρή στη γωνία του Λίαρ Στράουμπερ. Μέλμπερκ. Νομίζω δεν έχει ασφάσει. Αρπάζεται το λίγο με τον Ιτσχάκη. Όχι ότι έχει δεχτεί πίεση, αλλά παίζει με άνεση, παίζει με αρχοντιά στην άμυνα. Εκπληκτικό γκολ του Ζαηρή. Έκτος σκόρερ του Ολυμπιακού για τα 12 γκολ στα προκριματικά του Europa League.